Το άγχος βγαίνει από κακή προετοιμασία. Δεν διάβασα το μάνια. Εμένα μου αρέσουν τα κλασικά, τα e-tools, τα στρατιωτικού τύπου. Στρατόγκαυλος. Λοιπόν, παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Περάσαμε το Πάσχα, χρόνια πολλά. Καλά είναι, χωνέψαμε κιόλας, τα καταφέραμε με λίγες δυσκολίες, αλλά εντάξει. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Άλεξ. Ο Άλεξ είναι ένα μέλος στην οικογένεια μας εδώ. Από τα καινούργια. Και σήμερα θα μας βοηθήσει να μιλήσουμε για το prepping, όπως πολλοί μας είχαν συζητήσει την άλλη φορά, να μιλήσουμε περισσότερο για το θέμα του prepping. Είναι ενδιαφέρον θέμα νομίζω και επίκαιρο κιόλας, γιατί τώρα πρόσφατα είχε βγάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή την οδηγία με τις 72 ώρες να είναι όλοι προετοιμασμένοι κτλ. Οπότε εντάξει, θα είναι ένα επίκαιρο θέμα νομίζω. Πριν πάμε εκεί, εσύ ασχολείσαι, βλέπω, με βάρη, Εντάξει, σωματική βελτίωση. Κάνεις και διατροφικά. Εντάξει, κυρίως τρέφομαι με fast food, αλλά εντάξει. Όχι. Κάθε μέρα ο Άλεξ εδώ έχει συγκεκριμένη ώρα με το shaker του. Λέω, Άλεξ, πάλι shaker. Τι να κάνουμε, έχει ένα πρόγραμμα διατροφής. Πρόγραμμα ναι, αλλά το κυρίως γεύμα είναι κυρίως fast food. Βαριέμαι να μαγειρεύω, βαριέμαι να κάνω τέτοιο lunch. Δηλαδή ξεκινάς καλά και μετά το χαλάς την ημέρα. Όσο είναι όλα υπολογισμένα, βγαίνει. Είναι όλο παιχνίδι αριθμών. Οι πρωτεΐνες, οι υδατάνθρακες λοιπά. Όσο οι αριθμοί συμπίπτουν, τώρα από πού θα έρθουν, μετά είναι λίγο δεύτερη μοίρα. Κάποια στιγμή να το δείξει και αυτό, μήπως γίνω σαν εσένα. Όλα γίνονται. Χρόνος είναι. Ωραία. Για πού πάμε σήμερα με το prepping, ναι. Τι είναι το prepping, καταρχήν να πούμε στον κόσμο τι είναι το prepping. Πάμε παιδιά. Όταν λέμε prepping εννοούμε ουσιαστικά προετοιμασία, έτσι. Το άγχος βγαίνει από κακή προετοιμασία. Εντάξει, εμείς τώρα όλοι ελπίζουμε. Δηλαδή είσαι τώρα αγχωμένος, δεν είσαι προετοιμασμένος για το podcast. Για το podcast, ναι, δεν το περίμενα αυτά, αλλά εντάξει, τώρα όχι ιδιαίτερα. Εμείς εντάξει, τώρα επειδή θα ακούει τώρα κανείς για προετοιμασία, ακούει prepping, ακούει όλα αυτά και θα φαντάζεται κανέναν τύπο τώρα εκεί πέρα να σκάβει κάτω από το σπίτι του, να φτιάχνει κάνα μπούνκερ τύπου δεύτερο παγκόσμιο πολέμου. Για σένα πόσο σημαντικό είναι το prepping? Πόσο σημαντικό? Εντάξει, δεν θα χάσω ας πούμε και τον ύπνο μου τα βράδια να σκέφτομαι αν είναι όλα προετοιμασμένα ή όχι. Απλά είναι κάτι νομίζω που είναι καλό ρε παιδί μου να έχουν ληφθεί κάποια μέτρα για κάποιες περιπτώσεις. Αυτό. Όπως είπα και πριν, ελπίζουμε για το καλύτερο. Για σένα το prepping πότε ξεκίνησε? Δηλαδή σε ποια στάδιο της ζωής σου ξεκίνησε? Δεν μπορείς να θυμηθείς. Ναι, όχι, δεν μπορώ να θυμηθώ. Ξέρεις, για εμένα το prepping ξεκίνησε όταν ήμουν 7 χρονών. Με είχαν γράψει οι γονείς μου εκεί στους προσκόπους της Νότιας Αφρικής, από εκεί που γεννήθηκα. Και θυμάμαι μας μάθανε πάντα να έχουμε ένα τσαντάκι πάνω μας και πήγα αγόρασα ένα ωραίο δερμάτινο τσαντάκι και μέσα είχα γάζες, είχα σουγιά Victorinox, είχα λεφτά μέσα. Δηλαδή χρειαζόσαι ένα τηλέφωνο, να πάρεις κάποιον τηλέφωνο, γιατί εκείνες τις εποχές δεν υπήρχαν κινητά. Τι μπορεί να χρειαστεί. Και από εκείνη τη στιγμή στη ζωή μου μπήκε το prepping πολύ δυναμικά και μου ήταν ιερό πώς ετοίμαζα αυτό το τσαντάκι μέσα. Δηλαδή, θέλω αυτό, θέλω εκείνο, χρειάζομαι αυτό. Για να μπορώ σε κάποια δύσκολη στιγμή να είμαι οργανωμένος. Είχα μέσα, πώς λέγεται αυτό που ψαρεύεις, το καλάμι με την πετονιά, τα ακίστια. Πετονιά, γύρω από σπίρτα, ξεκίνησα από εκείνα τα χρόνια και μεγάλωσε αυτό μέσα μου και το ανέπτυξα πιο πολύ. Φαντάζομαι θα φτάσουμε σε ένα σημείο που εσύ πλέον θα είσαι full αναπτυγμένος, γιατί και εσένα από ό,τι κατάλαβα σε συζητήσεις σου αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Γι' αυτό κάνουμε αυτή τη συζήτηση μαζί. Κοίταξε, αυτό που λες είναι ενδιαφέρον, γιατί π.χ. όταν λέμε ας πούμε prepping, δεν είναι απαραίτητα ρε παιδί μου στρατιωτικού τύπου προετοιμασία. Π.χ. ακούω στις ειδήσεις ας πούμε ότι αύριο θα βρέξει. Θα βάλω μια ομπρέλα στην τσάντα μου. Είναι και αυτό ουσιαστικά. Αυτό είναι δηλαδή το ότι περιμένω να συμβεί κάτι. Μπορεί να συμβεί, μπορεί και όχι, αλλά όπως και να έχει ρε παιδί μου, εγώ θέλω να είμαι προετοιμασμένος. Δηλαδή νομίζω εκεί καταλήγει. Δεν θέλω δηλαδή να πιαστώ απροετοίμαστος ή να ξαφνιαστώ ας πούμε, από κάτι, να μην ξέρω ας πούμε, τι θα κάνω. Αυτό νομίζω είναι το κλειδί της όλης αυτής. Εσύ τώρα π.χ. στο σπίτι σου έχεις prepping τσάντα? Prepping τσάντα, έχω κάποια στάνταρ πράγματα, ούτως ή άλλως έτσι, δηλαδή έχω ας πούμε, κάποια πόνσο, έχω κάποιους πινθυριστές, μαχαιράκια, ιστορίες τέτοια.
που πιο πολύ τα χρησιμοποιώ για κάμπινγκ, Μμμ. αλλά όταν δεν τα χρησιμοποιώ για κάποια τέτοια δουλειά, είναι όλα μέσα σε μία τσάντα όμορφα και ωραία, η οποία, εντάξει, άμα γίνει κάτι, είναι καλό να ξέρω, ας πούμε, ότι υπάρχει, Και το οτιδήποτε. έχεις σε σημείο προσβάσιμο εύκολο ή... Ναι, ναι, είναι, Μμμ. είναι πάντα σε σημείο τέτοιο. Αν και το καλύτερο σημείο είναι να υπάρχει μέσα στο αυτοκίνητο, νομίζω, Μμμ. αλλά, ή από τα καλύτερα σημεία, αλλά απ' την άλλη, ας πούμε, καλό είναι και εκεί να υπάρχει μέσα στο σπίτι. Ρε παιδί. Σαν, εντάξει, να είναι τακτοποιημένα και να είναι και χρήσιμα Τι ταυτόχρονα, έτσι, που έχεις εσύ μέσα στο τακτοποιούνται. δικό σου το prepping kit? Ε, Κοίτα, όλα σε αυτό το τομέα, ας πούμε, νομίζω καταλήγουν, η πηγή δηλαδή είναι ο κανόνας των 3. Έτσι. Έχουμε δηλαδή 3 ώρες όπου ο άνθρωπος μπορεί να επιβιώσει σε ακραίες καιρικές συνθήκες χωρίς να έχει κατάλυμμα. Έχουμε 3 μέρες που μπορεί να επιβιώσει χωρίς νερό και έχουμε τέλος 3 εβδομάδες που μπορεί να επιβιώσει χωρίς φαγητό. Οπότε όλα πηγάζουν από αυτά τα 3. Οπότε έχουμε δηλαδή ουσιαστικά κάτι για κατάλυμμα, κάτι για έβρεση τροφής ή κάποια ξηρά τροφή και σίγουρα, ας πούμε, κάτι για να βοηθήσει με νερό. Να Μμ. υπάρχει, ας πούμε, να μπορούμε να βρούμε νερό ή να μπορούμε να το φιλτράρουμε, να το βράσουμε κτλ. Για το κατάλυμμα, υπόστρωμα, που από τη μία μεριά είναι σαν αλουμινόχαρτο, τώρα δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό το υλικό, αλλά μάλλον παίζει να είναι και αλουμινόχαρτο. Από την άλλη μεριά απλό υπόστρωμα, για μόνωση κυρίως, γιατί δεν θέλουμε, ας πούμε, το κρύο από το πάτωμα να έρχεται πίσω σε εμάς. Μετά από εκεί και πέρα ένα πόνσο, το οποίο είναι πάντα χρήσιμο γιατί μπορεί και να χρησιμοποιηθεί σαν αδιάβροχο, μπορεί να γίνει μίνι κατάλυμμα, μπορεί να γίνει στέγη για σκιά, για βροχή, για οτιδήποτε. Είναι πάρα Εξήγησε πολύ λίγο στον τέτοιο. κόσμο τι σημαίνει πόνσο, γιατί πολλοί Πόνσο το είναι ξέρουνε, μεξικανική λέξη ναι, ουσιαστικά, από πολλοί το εκεί ξέρουν νομίζω και άλλοι έρχεται. δεν, Ναι, ναι. το πόνσο ουσιαστικά είναι πανοφόρη, θα μπορούσε να το πει κανείς στα ελληνικά. Είναι, αν το απλώσεις κάτω στο πάτωμα, είναι ένα μεγάλο τετράγωνο και έχει μια κουκούλα στη μέση. Οπότε, ρε παιδί μου, είναι εύκολο να το περνάει κανείς πάνω από το κεφάλι του και να το έχει σαν αδιάβροχο. Αφήνει ευχέρεια να κουνιούνται τα χέρια όμορφα και ωραία, όταν το χρησιμοποιεί κανείς σαν αδιάβροχο. Εδώ, Και εδώ μπορούμε να κάνουμε μια μικρή παύση. Πολλοί μας ρωτάνε, είναι τα σακίδια σας αδιάβροχα? ναι, Και τα σακίδια μας όχι, δεν είναι αδιάβροχα, γιατί πολύ απλά έχουν πάρα δεν πολλές πρέπει. ραφές και είναι πολύ δύσκολες αυτές τις ραφές να τις μονώσουμε. Θα προσθέσει πολύ βάρος στο σακίδιο αν τα μονώσεις και θα το κάνει πολύ δίσκαμπτο και δύσχριστο. Συνεπώς τι κάνουμε? Ή παίρνουμε ένα κάλυμα σακιδίου, αδιάβροχο, Έτσι. ή φοράς ένα πόνσο. Όταν φοράς το πόνσο, καλύπτεις και το σακίδιο από πίσω και ό,τι νερό πέσει από πάνω, κυλάει. Προχωράμε. Next point. Αυτός είναι ένας τρόπος και βέβαια εντάξει. Υπάρχει και άλλος τρόπος που απλά πετάμε μέσα στο σακίδιό μας μια σακουλίτσα και Και τα όλα μέσα στη βάζουμε όλα σακούλα, μέσα ναι. στη σακούλα. Γιατί αν το σακίδιο σαν σακίδιο ήταν αδιάβροχο και βρέχεται, ας πούμε, απ' έξω, πιάνει μες στην υγρασία όταν το αποθηκεύουμε κτλ. Με τον καιρό θα φύτρωνα πράγματα εκεί μέσα, δεν το θέλουμε αυτό, έτσι. Σωστά. Λοιπόν, ήμασταν στο κατάλυμμα, έτσι. Το πόνσο, ας πούμε, είναι αρκετά κλειδί και επίσης μπορούμε ουσιαστικά με το πόνσο να χρησιμοποιήσουμε πολύ εύκολα για να κοιμηθούμε κάπου γρήγορα. Δηλαδή, να πάρουμε απλά το πόνσο μας, να βάλουμε από μέσα κάποια μορφή liner, κάποια κουβέρτα, κάποιο πανοφόριο, ας πούμε, πιο μακρύ, Εδώ οτιδήποτε. όμως κουβέρτα, επειδή δεν το έχεις πάρει, τι μπορείς Δεν. να βάλεις σε θέση κουβέρτας? Γιατί τώρα υποτίθεται είμαστε prepped. Δεν θα Ναι. κουβαλήσουμε και όλο το σπιτικό μας μαζί. Εντάξει, εγώ όταν λέω κουβέρτα εννοώ μια απλή μικρή, ρε παιδί μου, Εγώ τέτοιο, τι θα αλλά έκανα, θα εντάξει. βρίσκα, Ναι, θα το ναι. γέμιζα με φύλλα κάτω π.χ. Θα έβρισκα δέντρα. Όχι, είναι πιο πολύ συγκεκριμένη τέτοια αυτή. Πες το, είναι συγκεκριμένη. Οι Αμερικάνοι το λένε Ranger Taco, νομίζω, ξέρω. Ουσιαστικά αυτό βάζεις σαν μπουφάν κάτι από μέσα από το Μμμ. πόνσο, δηλαδή θες κάτι για θερμομόνωση και βάζεις το πόνσο απ' έξω, ουσιαστικά για την υγρασία Ας κτλ. πούμε ότι δεν υπάρχουν σούπερ μάρκετ εκεί που είσαι. Ναι, Τι κάνεις μετά? Δεν μπορείς να πας να αγοράσεις αυτά τα πράγματα. τα έχεις έτοιμα αυτά. Ας πούμε δεν τα έχεις έτοιμα. Α, δεν τα έχεις Όχι, τι αυτά. θα βάζεις από κάτω από το πόνσο? Κάτω από το πόνσο, βασικά τίποτα. Το πόνσο με χαρά από μόνο του θα είναι καλό για μόνωση. Εμείς νομίζω είχαμε κάνει στους προσκόπους στην Νότια Αφρική κάτι τέτοιο. Είχαμε στήσει ένα πόνσο με 2 ξυλαράκια, το κάναμε, το τεντώσαμε. γιατάκι.
Ναι, Έτσι. και φτιάξαμε και μόνοι μας αρτάνες. Από ειδικά Αυτό φύλλα. πολύ καλό. Να ξέρεις να Ναι. πλέξεις δικό σου σκηνή είναι πολύ χρήσιμο. Το κάναμε, το τεντώσαμε και μετά κάτω σαν βάση βρήκαμε φύλλα από κάποια δέντρα που βρήκαμε που Και το ήταν κάνατε μαλακά για και το άνεση πιο πολύ, κάναμε έτσι. κάτω, το γεμίσαμε και χορτάρι από κάτω για να Όχι, μπορεί ναι, είναι να έξυπνο. Είναι κρατήσει και έξυπνο. την υγρασία και να διατηρήσει και την μόνωση μέσα. Όχι, δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Είναι καλό σίγουρα. Απλά αυτό ρε παιδί μου. Δηλαδή το πόνσο είναι η σύγχρονη, είναι η εξελιγμένη μορφή ουσιαστικά αυτού. Και εντάξει, δηλαδή για μόνωση νομίζω θα είναι υπεραρκετό. Είναι καλό. Γενικά για ύπνο είναι καλό να έχουμε κάτι να έχουμε από κάτω μας, κάτι να έχουμε από πάνω μας και κάτι να μπορούμε να μπούμε εμείς μέσα. Το πόνσο, οπότε άμα κανείς το τυλίξει τριγύρω του ουσιαστικά για να κοιμηθεί, ειδικά άμα έχει κάποιον βράχο από πάνω ή κάτι τέτοιο, κάποιο δέντρο ή οτιδήποτε τέτοιο, είναι πάρα πολύ καλό για αυτόν τον σκοπό. Και μετά για θερμομόνωση, κάποιο μπουφανάκι, αν έχει μαζί του κανείς μια μικρή κουβέρτα, οτιδήποτε τέτοιο, είναι πάρα πολύ καλό Εδώ αυτό, να πούμε ότι δηλαδή χέδιο-κατάλημα. ένα πολύ σημαντικό προϊόν είναι η αλουμινοκουβέρτα. Ναι, Ουσιαστικά πάρα αν πολύ τυλιχτείς με μια Πάρα μικρή πολύ καλό. αλουμινοκουβέρτα και μετά βάζεις από πάνω το πόνσο, θεωρητικά πρέπει να σε κρατήσει. Όχι, θεωρητικά θα σε Ναι, κρατήσει. δεν θα θα πούμε κρατήσει. ότι δεν θα ξεπαγιάσεις, αλλά θα επιβιώσεις, δεν θα πεθάνεις. Εντάξει, ανάλογα και πάντα που είσαι. Έτσι. Τώρα Ναι. στην Αρκτική, ας πούμε, θα είναι δύσκολα. Αλλά ναι, για τα ελληνικά δεδομένα, με μια τέτοια θερμική κουβέρτα, ναι, αρκετά. Πολύ πιθανόν θα είναι αρκετό. Οκ. Και αρκετά πιο portable. Στο επόμενο μας τώρα θέμα. Μμμ. Λήξαμε το θέμα της σωματικής προστασίας. Ναι, έτσι, του Από τα, καταλήμματος. από τα elements, Έλα, από τα εξωτερικούς στοιχεία της παράγοντες. φύσης, ρε Όχι, παιδί στοιχεία μου. της Ναι, φύσης. αυτό. Ωραία. Ουσιαστικά βρήκαμε έναν τρόπο να προστατέψουμε από τον αέρα, από το κρύο, από τη βροχή τον εαυτό μας. Μετά πάμε στη δεύτερη φάση. Δεύτερη φάση είναι μετά. Καλά, ανάλογα τώρα το σενάριο, έτσι. Αλλά αν δεν περιμένουμε, ας πούμε, κάποιος να μας βρει ή κάτι τέτοιο, η δεύτερη προτεραιότητα είναι σίγουρα έβρεση νερού και μετά έβρεση τροφής. Αυτό. Νερό. Ναι, αν δεν υπάρχει κάποιο ριάκι τριγύρω ή κάτι τέτοιο, ναι, είναι δύσκολο. Και εδώ τώρα να προσθέσουμε κιόλας ότι σε αυτό που πρότεινε η Ευρωπαϊκή Ένωση, από τη μία έξυπνο, να υπάρχει, ας πούμε, αυτό που λένε οι Αμερικάνοι bug-out bag, 72 ώρων, ας πούμε, με προμήθειες μέσα κτλ. Αλλά πρέπει να έχουμε και ένα bug-out location. Δηλαδή, αν δεν ξέρουμε από πριν, δεν έχουμε σχεδιάσει το πού θα πάμε άμα γίνει κάτι, ναι, είναι λίγο δύσκολα. Ουσιαστικά ένα Αυτό. πολύ σημαντικό κομμάτι του prepping είναι σε όπου είσαι πρέπει να έχεις ένα location που θα πας σαν Ναι. safe house Και ουσιαστικά. όχι μόνο, ένα καλό είναι να έχεις και ένα εφεδρικό. Αν στραβώσει δηλαδή η δουλειά, δεν μπορώ Ναι. να πάω σε εκείνο, να έχω και ένα εφεδρικό. Θέμα νερού, τι κάνεις εκεί? Θέμα νερού, αν έχεις προνοήσει, ας πούμε, από πριν και ξέρεις ότι υπάρχουν κάπου ριάκια, ποταμάκια και τα λοιπά τριγύρω, εκεί είναι λίγο πιο εύκολο. Εκεί, ας πούμε, είναι βατό το πράγμα. Αυτό που κάνεις εκεί ουσιαστικά είναι. Αυτό μας φέρνει στο άλλο σημαντικό κομμάτι που πρέπει να είναι μέσα σε ένα τέτοιο. Χρειαζόμαστε ένα μεταλλικό μπουκάλι. Κάποιο είδους μεταλλικό μπουκάλι. Γιατί μεταλλικό? Θα φτάσουμε σε αυτό τώρα, γιατί μεταλλικό ουσιαστικά θέλουμε κάτι για να το φιλτράρουμε το νερό, ας πούμε, από σωματίδια κτλ. Γι' αυτό το πράγμα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε οτιδήποτε. Από ένα κομμάτι ύφασμα, δηλαδή πως έχουμε εμείς εδώ πέρα τα σεμάκ, είναι πάρα πολύ καλά, ας πούμε, σαν μπαντάνες και γενικά οτιδήποτε σε σχήμα μπαντάνα. Εξήγησε λίγο τι είναι το σεμάκ. Ναι, το σεμάκ είναι ουσιαστικά ένα τετράγωνο κομμάτι ύφασμα το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να τυλίγεται γύρω από το πρόσωπο για άμμο και χώματα σε περίπτωση, ας πούμε, αέρα, μπορεί να τυλιχτεί γύρω από το κεφάλι για περίπτωση ήλιου Το οποίο πάρα κτλ. πολύ σημαντικό είναι όταν θα αγοράσετε ένα σεμάκ πρέπει να είναι 100% βαμβακερό. Αυτό. Γιατί υπάρχουν στην αγορά σεμάκ το οποίο είναι συνθετικά Ναι, δεν το θες. και δεν το θέλουμε για αυτό το σκοπό, πρέπει να είναι Όχι, 100% βαμβακερό. 100% βαμβάκι. Και έτσι λειτουργεί κιόλας μετά σαν φίλτρο. Άμα δεν είναι 100% βαμβάκι, εντάξει, εγώ δεν θα το εμπιστευόμουν. Τέλος πάντων, τώρα ουσιαστικά αυτό που κάνεις είναι χρησιμοποιείς ό,τι έχεις, ρε παιδί μου, τριγύρω, έτσι. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις στάχτη, μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάρβουνα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις άμμο από την όχθη κάποιου ποταμού, Ουσιαστικά χώμα, η στάχτη γρασίδι. είναι σαπούνι. Το ήξερες αυτό? Όχι, αυτό δεν το Η έχω βάση μέσα. του σταχτιού είναι σαπούνι. Δηλαδή, αν έχεις μετά από μια φωτιά στάχτη, μπορείς να βάζεις λίγο στάχτη στην παλάμη με λίγο νερό και αφρίζει.
Και Δεν το ξέρω ότι θα αφήσει. ναι, δηλαδή εμείς το μάθαμε αυτό κάτω στην Αφρική, ότι η στάχτη η σύνθεσή της είναι σαπούνι. Οκ, ενδιαφέρον. Ε, Εξήγησέ μας δηλαδή με στάχτη πώς θα κάνεις φίλτρο νερό. το θέμα είναι να τα βάλεις όλα σε στρώσεις. Από χοντρό προς λεπτό, το τυλίγεις όμορφα και ωραία, ρίχνεις το νερό από πάνω και το αφήνεις να τρέξει κάτω. Δηλαδή καλό θα είναι σε αυτό να υπάρχουν δύο σκεύη, αλλά το σημαντικό είναι στο σκεύος στο οποίο θα το ρίξουμε να είναι μεταλλικό. Για να... Γιατί, το ξαναείπες αυτό ναι, μεταλλικό, sorry. γιατί. Ξέρεις, στο μυαλό μου το έχω λίγο αυτονόητο. Ναι. Για να μπορέσουμε να το βράσουμε. Αν δεν το βράσεις το νερό που βρήκες ουσιαστικά σε κάποιο ποτάμι ή σε κάποια λίμνη, είναι δύσκολα. Από τις νούμερο 1 προτεραιότητες σε κάποιο σενάριο τέτοιο ακραίου τύπου, ας πούμε, είναι να παραμείνει κανείς υγιής. Δηλαδή, μπορεί να έχεις νερό, μπορεί να έχεις φαΐ, μπορεί να έχεις προνήσει και τα πάντα, αλλά αν, ας πούμε, πιεις χαλασμένο νερό ή φας κάτι χαλασμένο, θα είναι, τελείωσε λίγο πολύ εκεί πέρα. Θα είναι δύσκολο. Στο δικό μου bug-out bag έχω ένα μεγάλο νάιλον, πολύ παχύ νάιλον. Έξυπνο, για να βγάλεις νερό από φυτά, Ακριβώς. Συνεπώς, τι κάνεις, σκάβεις μια τρύπα, βάζεις 4 πέτρες να κρατάνε τις άκρες του νάιλον και στη μέση βάζεις μια άλλη πέτρα, το οποίο εντάξει, να μην είναι τόσο βαρύ για να μπορεί να πέσει μέσα στο λάκκο το νάιλον. Ο λάκκος δεν χρειάζεται να είναι πάρα πολύ βαρύς. Και εκεί μέσα από την θερμότητα που δημιουργείται από τον ήλιο αρχίζει υδρώνει μέσα αυτό το νάιλον. Κάτω στη τρύπα θα βάλεις ένα δοχείο, ένα ποτηράκι και αυτό σιγά σιγά θα στάζει και θα γεμίζει νερό. Είναι μια έξτρα... Είναι έξυπνο, γιατί εξατμίζεται το νερό, η πέτρα που λέει ουσιαστικά, φανταστείτε το τετράγωνο, το έχει δώσει μια κλίση μπροστά κάτω και έτσι πως εξατμίζεται το νερό από την κάτω μεριά σταματάει να ανεβαίνει ουσιαστικά στο νάιλον και μαζεύεται όλο, συσσωρεύεται στη μέση και πέφτει μέσα στο δοχείο. Πάρα πολύ καλός τρόπος για νερό και επίσης με το νάιλον μπορούμε να το δέσουμε γύρω από κάποιο κλαδί και να μαζεύει το πρωινά νερά. Ναι, μαζί με μια πετρούλα μέσα, αλλά αυτή είναι μια τεχνική την οποία είναι στην έσχατη περίπτωση και θα αργήσεις πάρα πολύ. Αυτό θα αργήσεις πάρα πολύ. Αλλά επειδή λέμε ότι σε περίπτωση προβλήματος τα σούπερ μάρκετ δεν υπάρχουν διαθέσιμα, συνεπώς είναι καλά να έχουμε κάποια πράγματα που μπορούν να μας βοηθήσουν. Εν τω μεταξύ τώρα που λέω σούπερ μάρκετ, τώρα θυμήθηκα έτσι, από τις πρώτες στιγμές που μου κίνησε το ενδιαφέρον προς αυτή την κατεύθυνση ήταν αυτή η σκέψη. Το ότι τι θα έκανα άμα έκλειναν τα σούπερ μάρκετ, τα ψιλικατζίδικα και τα μαγαζιά. Γιατί θυμάμαι είχα διαβάσει κάπου ένα παλιό άρθρο από εφημερίδα και έλεγε, έτσι κατά τη διάρκεια του πολέμου νομίζω, και έλεγε μην ανησυχείτε, το τάδε σούπερ μάρκετ, ένα από τα γνωστά ονόματα, θα είναι τελικά ακόμα ανοιχτό, έχει προμήθειες για τέτοιο. Και λέω, κοίτα να δεις πώς εξαρτιόμαστε όλοι από κάποιες ουσιαστικά... Για να μην φύγουμε. Λοιπόν, ξαναπάμε. Ναι. Έχεις το μεταλλικό δοχείο που μπορείς να βράσεις το νερό και άπαξ και είναι φιλτραρισμένο και βραστό. Είναι το μεταλλικό δοχείο, κατά προτίμηση, τι ποιότητας πρέπει να είναι? Κατά προτίμηση θα θέλουμε κάτι να είναι καλής ποιότητας. Θα θέλουμε συγκεκριμένους τύπους ατσαλιού. Δεν θέλουμε να έχει πολλές προσμίξεις μέσα. Κάποια από αυτά τα πράγματα, γιατί ειδικά όταν το βράζεις αρχίζουν να λύνονται και να πέφτουν μέσα. Να είναι επικίνδυνο, όπως π.χ. παράδειγμα το αλουμίνιο είναι αντικεινό. Ναι. Δεν κάνει το αλουμίνιο για αυτή τη δουλειά. Πολλά κράματα που γίνονται. Συνήθως, σαν Δήμος, εγώ προτιμάω πάντα το 1810 το ατσάλι ή αλλιώς 304. Είναι πολύ καλές λύσεις αυτές. Κάποιες φορές μπορείς να δεις 316, απολύτως σπανίως, αλλά το 316 δεν κάνει, γιατί βγάζει πάρα πολύ χρώμιο σαν σίδερο. Θυμάμαι ότι κάποιο προβληματισμό είχε. Ναι, συνεπώς κρατάμε πάντα το 304. Όταν αγοράζετε μπουκάλια για τα παιδιά σας, θερμούς, κοιτάξτε μέσα να δείτε το νούμερο 304. Μετά ξέρετε ότι είναι κατάλληλο για να πίνεις. Γιατί έχω τύχει να πηγαίνω σε κάποια καταστήματα και να κοιτάω μέσα και τα μεταλλικά. Κάποια δεν είναι κατάλληλα, ενώ πουλούνται σαν κατάλληλα. Αυτό πρέπει λίγο να το πούμε στον κόσμο. Όχι, είναι τέτοιο. Είναι χρήσιμο. Γιατί η πρόληψη λέει, κατάλαβες. Ναι, και με το αλουμίνιο ειδικά που είπες, πολύ σημαντικό. Δηλαδή, ακούω πολλοί κόσμος ακούει αλουμίνιο και σκέφτεται ελαφρύ, αλλά δεν είναι. Είναι πολύ ανθυγιεινό το αλουμίνιο και μπορεί να δημιουργήσει πολλών ειδών καρκινών στομάχου και τέτοια πράγματα. Όχι, είναι πολύ ανθυγιεινό πράγμα αυτό. Και κανονικά δεν πρέπει ούτε σε αλουμινόχαρτο να ψήνουμε. Εντάξει, ξέρω, είναι νόστιμο και εμένα μου αρέσουν. Ωραία, το νερό και βέβαια τώρα, από τα καλύτερα να το πούμε τώρα αυτό, ότι
στα coming soon, ότι μπορεί να έρθει, ρε παιδί μου, που είναι από τις πιο καλές πατέντες για το νερό. Ναι, γιατί όχι, βέβαια. Από τις καλύτερες πατέντες για νερό είναι τα ατομικά φίλτρα νερού. Ουσιαστικά μιλάμε για ένα καλαμάκι, πλαστικό, ελαφρύ, τα οποία αντέχουν να φιλτράρουν νομίζω μέχρι 5 τόνους νερό και φιλτράρουν εκτός από τη 99,9% από όλα τα σωματίδια, φιλτράρουν και 99,9% από όλα τα μικρόβια, δηλαδή κάτι Χολέρες. χολέρες, μπράβο, ναι, και διάφορα άλλα τέτοια, ας πούμε, για να μην πάθουμε καμία δυσεντερία. Ουσιαστικά ένα πολύ προσκεύος. σημαντικό πράγμα στο βρώμικο νερό δεν είναι μόνο οι χολέρες και τα λοιπά, είναι και τα παράσιτα. Ναι, τα φιλτράρουμε και αυτά. Γιατί ένα μεγάλο κακό που μπορεί να πάθεις είναι από παράσιτο. Εννοείται. Μπορεί να σε αφήσει και από εγκεφαλικά παράλυτος μέχρι... Ναι, ισχύει. Και σε αυτό το πράγμα, αυτά τα φιλτράκια είναι με πάρα πολύ καλή περίπτωση, ατομικό φίλτρο νερού. Πώς δουλεύει αυτό το φιλτράκι? Αυτό ουσιαστικά έχει μέσα πάρα πολύ λεπτά και πάρα πολλά φίλτρα, πάρα πολλές ίνες, είναι πάρα πολύ μικρές ίνες ουσιαστικά, δεμένες μεταξύ τους, οι οποίες είναι τέτοιες οι αποστάσεις και είναι τέτοιες οι ποιότητες, όπου φιλτράρουν σχεδόν τα πάντα, δηλαδή 99,9% Αυτό από έχουν τα πάντα. χρόνο ζωής? Έχει ημερομηνία λήξης? Από όσο γνωρίζω, νομίζω, τώρα δεν το λέω με σιγουριά, αλλά νομίζω όχι. Νομίζω από τη στιγμή που θα το χρησιμοποιήσεις μετά αντέχει για άλλα Κοίτα, 4-5 χρόνια, κάτι τέτοιο. πρέπει να έχει ημερομηνία λήξης, γιατί φαντάζομαι σαν είμαι πρωτογενές σίγουρος. υλικά όλα διαβρώνονται με τον καιρό. Συνεπώς τα φίλτρα δεν θα μπορούν να λειτουργήσουν σωστά. Κοίταξε, εγώ αν το έφτιαχνα το φίλτρο σαν φίλτρο, θα το έφτιαχνα σίγουρα, ας πούμε, από κάποιο πλαστικό, το οποίο να μην πολυμερίζει, να μην διαβρώνεται. Αυτό, δηλαδή υπάρχουν κάποια είδη πλαστικών, τα οποία θα είναι εδώ πολύ μετά από ότι θα έχουμε φύγει εμείς, ας πούμε, και σαν ανθρωπότητα. Λέει ότι μια πλαστική σακούλα χρειάζεται 25 χρόνια για να κάνει απόλυτος αποσύνθεση. Κάτι τέτοιο. Πολύ σημαντικά είναι σε αυτά τα φίλτρα, πριν τα βάλουμε στην τσάντα μας, να κάνουμε κάποιους κύκλους φιλτραρίσματος για να βγάλουμε όλες τις χημικές ουσίες που χρησιμοποιήθηκαν να φτιάξουν αυτά τα φίλτρα και να είναι έτοιμοι για χρήση πάνω στην ώρα ανάγκης, που κάποιος που θα το πάρει δεν το σκέφτεται. Γιατί είμαι σίγουρος ότι πολλοί άνθρωποι πάνε να αγοράζουν μπουκαλάκια και τέτοια από τα μαγαζιά και ούτε καν που τα πλένουν, το γεμίζουν νερό και άιντε πίνουν. Σκεφτείτε, αυτά έχουν γίνει, τελειώσαν από μηχανές. Πρέπει να φύγουν τα λάδια, πρέπει να φύγουν... Αποθήκες, τέτοια, Εγώ θυμάμαι πάντα, η μαμά μου έλεγε στην Αφρική, σαν μικρό παιδί, πάντα έπινα, όταν ήμουν μικρός και έπινα κοκακόλα από το Τενεκέ, μου λέει, να σκέψου αυτοί, λέει, που φτιάχναν αυτά εδώ με μιξιάρικα χέρια, τα σορτάρανε και αυτό πήγε στη συσκευασία. Και από τότε ποτέ δεν πίνω άλλο από το Τενεκέ, δηλαδή. Ναι, όχι, δεν είχε άδικο, Όχι, αυτό που λες είναι μια καλή παρατήρηση. Εγώ την πρώτη φορά που έπεσε τέτοιο φιλτράκι στα χέρια μου και το δοκίμαζα, ας πούμε, με απλό νερό από τη βρύση, έτσι, για να δω, ας πούμε, πώς θα είναι αυτό το πράγμα. Δεν διάβασα το manual, το οποίο έλεγε ουσιαστικά να το ξεπλένεις πολύ καλά, να το αφήσεις τέτοιο. Και έχεις κάποια χημικά απολύματα στο στόμα σαν γεύση. Ήταν μια γεύση ουσιαστικά νερό πισίνας. Αυτό. Είχε μια τέτοια γεύση, ρε παιδί μου. Το οποίο μετά διορθώθηκε στην πορεία, αλλά ναι, στην αρχή λέω, τι είναι αυτό τώρα. Έπρεπε να είχα διαβάσει το manual, έπρεπε να το είχα ξεπλύνει πρώτα. Αλλά ναι, και αυτό, δηλαδή αυτό έχουμε για νερό. Έπειτα φαΐ. Φαΐ καλό είναι να έχει προνοήσει κανείς. Καλά, όπως και με το νερό. Ειδικά για αυτές Εγώ θέλω στο φαΐ να μην μπούμε να κάνουμε συζήτηση στο φαΐ, γιατί το φαΐ, ο άνθρωπος σαν φυσικό είναι hunter. Θα βρει τρόπο να βρει φαΐ. Αυτά θεωρώ ότι θα πρέπει να βρει τρόπο. Γιατί αν πάρεις το bug out bag των 72 ώρων, θα έχεις φαγητό, ας πούμε, για 72 ώρες. Μετά από 72 ώρες, αν δεν έρθει βοήθεια, τι κάνεις? Εκεί αυτό τώρα ξανακαταλήγουμε στο κομμάτι το προετοιμασία. Το ήλπιζε για το καλύτερο και προετοιμάσου για το χειρότερο. Είναι στην φύση μας να είμαστε κυνηγοί, αλλά ο άνθρωπος είναι θηλαστικό, το οποίο κάποιες γνώσεις τις έχουμε έμφυτες, αλλά το πώς να κυνηγάμε είναι πράγμα το οποίο το μαθαίνουμε. Και δηλαδή κάποιος, ας πούμε, που δεν ξέρει, δηλαδή τώρα άμα πάρεις οποιονδήποτε ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με όλα αυτά και τον αφήσεις σε κάποιο δάσος ή σε κάποιο βουνό και να έχει ζώα, δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει. Δεν θα μπορέσει, ας πούμε, που σημαίνει, ερχόμαστε τώρα σε ένα πάρα πολύ σημαντικό σημείο. Στο δικό μου bug out bag
έχω ένα survival manual. Ένα βιβλίο Πολύ επιβίωσης. έξυπνο. Πάρα πολύ Συνεπώς, έξυπνο. όταν θα έρθει στη στιγμή να βρεθώ σε μια τέτοια κατάσταση, έχω ένα βιβλίο. Ναι. Θα κάτσω με τον ελεύθερο μου χρόνο να διαβάσω αυτό το βιβλίο. Και μέσα σε Έξυπνο. αυτό το βιβλίο έχει αστερισμούς. Που βρίσκομαι, πώς να μετακινούμε χωρίς πηξίδες, πώς να βρίσκω νερό, πώς να βρω φαγητό, πώς να κάνω παγίδες. Δηλαδή, Πολύ έξυπνο. στην έσχατη περίπτωση έχεις ένα Google Book για αυτό το σκοπό. Ισχύει και ειδικά το... Και δεν ξέρω, πρώτες βοήθειες μέσα. ε, Τώρα, εγώ, επειδή εδώ δεν θέλω να κάνω διαφήμιση και δεν θέλω να πω ποιο βιβλίο έχω. και εγώ δεν θέλω να κάνω Ναι. διαφήμιση, αλλά να πω κάτι. Ναι. Να έχεις, Να το έστω, αναφέρω. πρέπει να έχεις ένα manual το οποίο μπορεί να όταν έρθει η στιγμή να το χρειαστείς, ανοίγεις το βιβλίο και λες παγίδες, φαγητό, μετακίνηση, αστερισμός. Α, ναι, εγώ θέλω να πάω εκεί. Πώς θα πάω εκεί? Εγώ Πού δεν είναι έχω κάποιο συμφέρον από εδώ, ούτε το προωθούμε εμείς σαν εταιρεία το βιβλίο αυτό, έτσι. Αλλά είναι το SAS Handbook και είναι από τα καλύτερα που υπάρχουν. Δηλαδή, μας το είχαν δώσει στο στρατό. Είναι τέλειο. Είναι πραγματικά είναι πάρα πολύ καλό. Είναι αυτό που λέει ο Δήμος, φαντάζομαι το ίδιο. Είναι μικρό, μπορείς να το μετακινήσεις μαζί σου. Βάλτε το μέσα σε ένα πολυμπάκ, να είναι πλαστικοποιημένο, να μην βραχεί, να Πολύ μην καεί, να σωστά. μην ράνει. Και είναι πραγματικά, ναι, δηλαδή τουλάχιστον και να μην έχει αφιερώσει κάποιος χρόνος σε τέτοια πράγματα που ανέφερε πριν ο Δήμος, προσανατολισμό, παγίδες κτλ. Τουλάχιστον με αυτό το βιβλίο, ναι. Δηλαδή πιστεύω Και ανεβαίνει το καλό με ενεργεία αυτά τα ή βιβλία τέτοια. είναι συνήθως ότι έχουν από πίσω notes. Και πάνω στη note section μπορεί να κρατήσεις και logbook. Ναι, εννοείται. Που Να είναι κρατήσεις, σημαντικό. είναι σημαντικό να κρατάμε logbook κάθε μέρα. Τι έκανα σήμερα, πώς πέρασε η μέρα μου. Είναι σημαντικό γιατί εντάξει, Για κρατάς ένα log. ψυχολογικούς λόγους. Ναι, Έτσι, μη... βέβαια. Σημαντικό πάντα και μες στο bag-out bag να έχεις ένα μολύβι, το οποίο πολλοί δεν θα βάζουν ποτέ μολύβι μέσα. Ναι, η αλήθεια είναι γενικά με τα έγγραφα, κανονικά, άμα θέλαμε να το έχουμε ας πούμε εντελώς σωστό για όλες τις περιπτώσεις, εκτός από στυλό χαρτί μολύβι, θα θέλαμε να έχουμε και σε μια πλαστικοποιημένη σακουλίτσα, θα θέλαμε να έχουμε και έγγραφα. Θέλουμε να έχουμε έγγραφα αν έχουμε παιδιά, π.χ. ότι τα παιδιά είναι δικά μας, από γιατρικά χαρτιά, το βιβλιαράκι από το ΙΚΑ, οτιδήποτε τέτοιο μπορεί να φανεί χρήσιμο. Είναι καλό να υπάρχει σαν φωτοτυπία, ας πούμε, μέσα σε μια πλαστικοποιημένη σακουλίτσα. Το πιο σημαντικό kit που έχω στο bag-out bag μου, ποιο θα ήταν, λες? Ανάλογα, εγώ έχω το πιο ανάλογα, αλλά σημαντικό μετά kit. τώρα, επειδή μιλήσαμε Ναι. τώρα για το ΙΚΑ και τα λοιπά, ναι, σίγουρα, ας πούμε, ο καθένας πρέπει να έχει τα ατομικά του φάρμακα. Και προμήθεια αυτών για καλές 72 ώρες, εγώ θα τα έπαιρνα, ας πούμε, για τουλάχιστον 2 Μέσα εβδομάδες. έχω και αντιβιώσεις. Ναι, εννοείται. Ατομικά φάρμακα Έχω ναι. κλασικές αντιβιώσεις για όλες τις αναγκαίες κλασικές αντιβιώσεις, το οποίο κάθε χρόνο ελέγχω με τις ημερομηνίες λήξεως τους, γιατί όταν είσαι σε μια τέτοια κατάσταση, ούτε φαρμακείο θα βρεις ανοιχτό και μπορείς να πεθάνεις από κάτι πολύ απλό. Σε αυτό, παιδιά, πάντα νομίζουμε ότι δεν θα συμβεί σε εμάς, αλλά αν δούμε, ας πούμε, πρόσφατα παραδείγματα, όπως είναι π.χ. οι εικόνες που είχαμε στην αρχή, ας πούμε, στην Ουκρανία, που ήταν sold out όλα τα μαγαζιά, όλα τα στρατιωτικά είδη. Άμα τα αφήνεις τελευταία στιγμή, δεν θα Αν βρεις. θυμάμαι σωστά, το σλόγγαν των προσκόπων είναι Always be prepared. Πάντα να είσαι προετοιμασμένος. Ναι, έξυπνο, πραγματικά. Είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, δηλαδή δεν θες να είσαι σε μια καταιγίδα χωρίς ομπρέλα ή χωρίς πόνσο. Πάει έτσι νομίζω. Σωστά. Πάει έτσι. Αλλά ναι, φάρμακα. Τώρα κάτι τέτοιο. είχες, που μιλούσαμε για τα νερά πριν. Υπάρχουν και αναλλακτικές. Υπάρχουν και χάπια νομίζω. Ναι, μπράβο, τα χαπάκια αυτά για την απολύμανση του νερού. Εγώ προσωπικά δεν τα χρησιμοποιώ. Γιατί έχουν μια απέσια γεύση πραγματικά. Δηλαδή, όποιος το έχει δοκιμάσει, σώφιζε, ναι, δεν μπορώ. Αυτό δεν μπορώ. Εντάξει, τι θα κάνεις, αλλά θα προτιμούσα 1000 φορές το Εσύ φιλτράκι. έχεις τη δικό σου bag-out bag, έχεις σετ πρώτης βοήθειας. Πρώτες βοήθειες έχω τα πολύ βασικά. Με τα έχω φάρμακά πολύ σου και τα βασικά. έχεις. Και αυτό μας φέρνει πάντως έτσι, δηλαδή για να μην έχουμε 30 φαρμακεία στο σπίτι, έχουμε το φαρμακείο των πρώτων βοηθειών, ρε παιδί μου, που καλό είναι να υπάρχει σε κάποιο σπίτι και είναι απλά μέσα σε αυτήν την τσάντα, αντί να είναι, ας πούμε, πίσω από τον καθρέφτη. Χάπια ιωδίου έχεις εσύ μέσα. Χάπια ιωδίου, Η αλήθεια είναι πως... Όχι. Χάπια ιωδίου, όχι. Εντάξει, τώρα πάμε σε Off camera θα κάνουμε τη συζήτηση αυτή, να.
Όχι, Θα εντάξει, την κάνουμε ναι. τη συζήτηση και... Για πυρηνοβιχημικό πόλεμο, ρε παιδί μου, ειδικά για το πυρηνικό κομμάτι, είναι χάπια ιουδίου, ρε παιδί μου. Kelp, το λένε από Kelp, ξέρω εγώ, που είναι, πώς θα είναι, Kelp tablets. Ναι, είναι χρήσιμο. Βοήθησε εδώ τους ανθρώπους να καταλάβουν. Kelp Τι είναι ένα είναι? φύκι, είναι ένα είδος Ναι, ναι. φυκιού και βγάζει Πού ιόδιο. χρησιμοποιούνται αυτά τα χάπια? Αυτά, παιδιά, αν τα χρειαστούμε θα είναι δύσκολα ποτέ, αλλά ναι. Αυτά χρησιμοποιούνται σε περίπτωση πυρηνικών δυστυχημάτων ή επιθέσεων. Αυτό. Βέβαια έχει και άλλα μέτρα εδώ πέρα, τα οποία ας πούμε πιο πολύ εκεί θα Και βασιζόμουν. σε τι βοηθάνε αυτά? Τα χάπια ιωδίου, τον ακριβές τρόπο ας πούμε, που λειτουργούν, πιάνεις τώρα προετοίμαστο. Αλλά ουσιαστικά τα χρησιμοποιούμε με το που γίνει ας πούμε, κάποιο πυρηνικό συμβάν. Χρησιμοποιούμε αυτά τα χάπια. Βοηθάνε Αυτό. πιο πολύ στο να μην απορροφιάει ο Κάτι οργανισμός σε αυτές τις τη γραμμές. ραδιενέργεια. Ναι. Αν καταλαβαίνω σωστά τη λειτουργία τους, μαζεύουν την ραδιενέργεια μέσα στους αδένες, τον οποίο δεν απορροφιέται από τον οργανισμό. Αν το λέω σωστά. Αυτή την εντύπωση Τον έχω. ακριβώς ας πούμε πώς δουλεύουν, εγώ δεν θυμάμαι, μάλλον θα είναι αυτό, μάλλον θα είναι κάτι τέτοιο. Σε αυτή την περίπτωση, εντάξει, είναι δύσκολη με τέτοια περίπτωση. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι αν έχουμε υπόγειο, πάμε στο υπόγειο, προσπαθούμε να κλείσουμε οποιαδήποτε δίωδο αέρα, γιατί μέχρι και κάποιες ώρες μετά, δηλαδή 48 ώρες σίγουρα, μπορεί και 72 ώρες μετά, μπορεί και παραπάνω, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Αλλά προσπαθούμε να απομονωθούμε από τον αέρα τον έξω, γιατί υπάρχει κάτι το οποίο λέγεται fallout, το οποίο ουσιαστικά είναι η σκόνη στον αέρα και μικρά σωματίδια στον αέρα, τα οποία ουσιαστικά έχουν γίνει μετά ραδιενεργά Μμμ. και προσπαθούμε να προστατευτούμε από αυτά. Το νερό είναι καλός μονοτής, δηλαδή Ναι. το νερό πάντα μονώνει από ακτινοβολία Αυτό οποιοδήποτε δεν το είδους. ήξερα. Όχι, είναι πάντα. Δηλαδή, εγώ αν ήξερα ότι τώρα έρχεται κάτι τέτοιο, ιδανικά ας πούμε θα ήθελα να είμαι σε ένα σπίτι με υπόγειο και τεράστια μπανιέρα ή πισινούλα, ξέρω εγώ, υπόγεια εντός σπιτιού, θα ήταν ιδανικό σενάριο, ρε παιδί μου. Αλλά εντάξει, τώρα θέλω να πιστεύω ότι. Καλά, ποτέ δεν ξέρεις, αλλά θέλω να πιστεύω ας πούμε ότι ναι, ότι θα είναι ας πούμε. Θα είναι μακριά κάτι τέτοιο, ότι δεν θα το ζήσουμε αυτό. Οκ. Τι άλλο έχεις στον background σου? Τι άλλο, φωτιά. Και το κύριο εργαλείο βασικά, το πιο βασικό εργαλείο απ' όλα, μαχαίρι, Μμμ. το οποίο πάντα καλό είναι, ας πούμε, καλά είναι και τα πολυεργαλεία σαν αυτά που έχουμε, του τύπου Odin, ας πούμε, είναι χρήσιμα, ρε παιδί μου, αλλά το κύριο εργαλείο, ρε παιδί μου, για τέτοιο είδους, ας πούμε, είναι ένα μαχαιράκι, κατά προτίμηση κατασκευής full tank, δηλαδή θέλουμε να είναι ένα ενιαίο κομμάτι λεπίδα, ρε παιδί μου. Να μην δηλαδή ανοικοκλίνει. Όχι, τίποτα. Θα προτιμούσα ένα βουτυρομάχαιρο, ρε παιδί μου, Ναι. σε αυτή την περίπτωση, παρά ένα τέτοιο μαχαιράκι. Σωστά. Είναι πιο χρήσιμο για τις δουλειές που το χρειάζεσαι. Ο σκοπός δεν είναι μόνο ότι είναι πιο χρήσιμο, αλλά ότι είναι λιγότερο να σε προδώσει στη στιγμή. Δεν Σίγουρα, έχει ναι. κινούμενα κομμάτια. Ναι. Δεν θέλεις να σπάσει. Εκεί καταλήγει, ρε παιδί μου, και η χρήση που θέλεις ουσιαστικά από ένα μαχαίρι σε τέτοιου είδους περίπτωση Μμμ. είναι γενική. Δηλαδή θα το χρησιμοποιήσεις και σαν τσεκουράκι για να ανοίξεις ξύλα στη μέση. Θα το χρησιμοποιήσεις για να φτιάξεις προσάναμα. Θα το χρησιμοποιήσεις για να κόψεις ξύλα. Και Δηλαδή έχει για να πάρα μην πολύ. έχεις πολλά εργαλεία μαζί σου, πρέπει Έχεις και ένα η μαχαίρι. πλάτη του να είναι βαριά. Για Μπράβο. να μπορεί να το χρησιμοποιήσει και σαν σφυρί. Ναι, για να μπορείς να συνθλίβεις πράγματα, να Ναι. ανοίξεις ξηρούς καρπούς. Αυτό είναι είναι μια Ναι. καλή παρατήρηση αυτό. Αλλά ναι, το μαχαιράκι, ας πούμε, κύριο εργαλείο, σπινθυριστής νούμερο 2, γιατί σίγουρα έχουμε μέσα, ας πούμε, και αναπτήρα και σπίρτα, αλλά αυτά βρέχονται, χαλάνε, ποτέ δεν ξέρεις. Ενώ Πολλοί κόσμος δεν σπινθυριστής, ξέρει να δουλεύει τον σπινθυριστή. Ο σπινθυριστής πάνω του βγάζει σπίνθυρας. Δεν είναι εύκολο να βάλεις φωτιά με απλό σπίνθυρα. ισχύει. Συνήθως ο σπινθυριστής από την άλλη πλευρά του έχει και μαγνήσιο. Συνεπώς με το μαχαίρι ή με το εργαλείο του σπινθυριστή τρίβουμε το μαγνήσιο και βγάζουμε μικροσωματίδια μαγνησιού. Όλοι Έτσι. ξέρουμε ότι το μαγνήσιο καίει σε πολύ υψηλή θερμοκρασία. Φίλους κάτι βαθμούς νομίζω είναι πάρα πολύ 2.000 τέτοιο. κάτι, δεν ξέρω, ναι. Έτσι, είναι πολύ ζεστό πράγμα. 1.800-2.000. Και τρίβοντας το μαγνήσιο σε ένα μικρό βουναλάκι και σπινθύριζοντας αυτό, βγάζει μια Ισχύει. πολύ έντονη φωτιά για πολύ μικρό χρόνο. Η οποία είναι αρκετή όμως. Είναι αρκετή Έτσι, με είναι λίγο αρκετή. ξερά φύλλα. Και αυτά που έλεγες. Είναι ο καφές μου. Πάλι παλάει ρε παιδιά. Ναι, από ό,τι φαίνεται, Στην αισθάνομαι υγεία μας. αποτίμηση. Δεν έχω πιει Cheers. καφέ σήμερα.
Εγώ δεν πίνω γενικά, οπότε νεράκι. Μιλήσαμε για δοχεία, μιλήσαμε για νερό, μιλήσαμε για φάρμακα, μιλήσαμε για Ναι, για όλα και για... coverage, για Ναι, shelter. Πώς λες shelter στα ελληνικά? Κατάλημα. Κατάλημα. Νομίζω πιάσαμε πάρα πολλά topics. Ναι, και... Μιλήσαμε και για manuals για να μπορούμε να ξέρουμε πώς να κινηθούμε. Νομίζω καλύψαμε ένα μεγάλο φάσμα και το υπόλοιπο ο καθένας θα βάλει τη δικιά του φαντασία. Ναι, καλό είναι... Γιατί πολλές φορές δίνοντας ιδέες γεννιούνται παραπάνω ιδέες. Καλό είναι και ο καθένας θα το κάνει και λίγο στα μέτρα του, έτσι, και ο καθένας όσο Τι προτεραιότητες έχει ο καθένας. Ναι, έτσι, ναι. Μιλήσαμε και για εργαλεία, δηλαδή ποια εργαλεία να έχεις μαζί σου. Ναι, αρκετά, δηλαδή. Κοίταξε, νομίζω γενικά, ας πούμε, για γενικής χρήσης, θα ήταν καλό. Τώρα ξέρεις τι μου ήρθε στο μυαλό? Ποιο? Ένα εργαλείο το οποίο δεν έχω στο bug-out bag. Μήπως δεν έχεις τώρα το Odin και αυτά να τα έχουμε στην αποθήκη. Όχι, αυτά όλα τα έχω. Το bug-out bag μου είναι πολύ οργανωμένο. Ξέρεις τι μου λείπει? Ένας σκαπανέας. Ένα καλός, e-tool, πολύ σημαντικό. ένα πολύ καλό σκαπανέας. Και δεν θα ήθελα από αυτά π.χ. που μαζεύουν και που κάνουν. Θα προτιμούσα ένα τέτοιο έτοιμο σκαπανέα να μπορώ να το δέσω και από έξω. Νομίζω μετά είναι ολοκληρωμένο. Ναι, η αλήθεια είναι, ναι, μπράβο, το φτιαράκι είναι χρήσιμο. Ένα δυνατό φτιαράκι. Έχουν κάτι μικρά φτιαράκια που χρησιμοποιούν στα χιόνια. Κοίτα, εμένα μου αρέσουν τα κλασικά, τα e-tools, ρε παιδί μου, τα εσύ στρατιωτικού είσαι τύπου. στρατόγκαυλος. Όχι, όχι. Όχι, δεν είσαι. Όχι, εντάξει, δεν θα το έλεγα έτσι. Παιδιά, είναι. Ψέματα. Εντάξει, όχι, η αλήθεια είναι όχι. Πώς θέλετε να μιλήσουμε, δηλαδή? Τι εννοείς? Ποιες θα ήταν οι διαφορές? Ναι, δεν το έχω σκεφτεί αυτό, αλλά ναι, δεν νομίζω. Όχι. Ωραία. Ελπίζω αυτό το κομμάτι να το κόψουμε. Ναι. Ε, Για να το κλείσουμε. Όχι. Πού φτάνουμε? Λοιπόν, νομίζω, ας πούμε, ένα καλό κλείσιμο είναι το τι θα ήταν. Δηλαδή, καλό θα ήταν, παιδιά, να έχει καθένας μέσα σε αυτό το τι σακίδιο καταρχήν θα πάρει κανείς. Εγώ προσωπικά μου αρέσει το δικό μας το τύπο Assault που έχουμε, το TAC Maven. Πολύ χρήσιμο, όχι πολύ μεγάλο. Μόλι για να μπορείς να δέσεις πράγματα. Sorry που θα σε διακόψω. Για το κλείσιμο και κάτι πολύ σημαντικό και τώρα μου ήρθε μια αμφιβολία, το οποίο και εγώ δεν το έχω στο bug-out bag μου. Η ζωή μας πλέον περιβάλλεται γύρω από τεχνολογία. Αν κάτι κακό συμβεί, δεν έχουμε κάπου να φορτίσουμε την τεχνολογία μας. Είτε είναι GPS, είτε είναι κινητό, είναι κάτι. Είναι σημαντικό νομίζω να έχουμε και ένα solar box, το οποίο αν διπλώνει μπορούμε έστω να φορτίσουμε λίγο κινητό, ένα GPS reader ή οτιδήποτε, δεν ξέρω, λέω τώρα εγώ. Όχι, ισχύει. Κοίτα, καλό θα είναι κιόλας αν έχουμε κάνα παλιό κινητό, ειδικά από μια σκανδιναβική εταιρεία, η οποία έφτιαχνε κάτι πολύ ανθεκτικά, πολύ ωραία κινητάκια. Αλλά ναι, αυτά τα παλιά, γιατί η μπαταρία τους κρατάει πάρα πολύ καιρό. Έτσι, δηλαδή, ειδικά άμα το κρατάς κλειστό και το ανοίξεις μόνο για να πάρεις εσύ κάπου τηλέφωνο, δεν νομίζω μπορεί να πάει εβδομάδες. Θα ήταν καλό να έχεις ένα τέτοιο πράγμα μαζί σου για επικοινωνία. Ναι, και εγώ δεν το ανέφερα, γιατί εντάξει, αλλά νομίζω είναι δεν θα μπαίνει κανένας. Δηλαδή με τα νέα κινητά τώρα, τα έχεις όλα. Έχεις CB, GPS, Starfinder, πηξίδα. Θα λειτουργούν αυτά? Δεν το ξέρουμε. Η πηξίδα θα λειτουργεί όμως. Η πηξίδα κλασική, ναι, δεν είπαμε για την πηξίδα. Στο κινητό δεν είπαμε για την πηξίδα. Στο κινητό, ναι, λογικά θα δουλεύει με το γυροσκόπιο και με αυτά. Δεν δουλεύει αυτό. Ναι. Λογικά. Αν δουλεύει με GPS, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, όχι, αλλά σίγουρα και δεν είπαμε για τις πηξίδες τις κανονικές. Μία απλή, ας πούμε, μηχανικού. Πώς είναι. Και να μην ξέρεις να τη δουλέψεις, να μάθεις από το manual. Ναι, είδες αυτό, όντως. Γιατί ναι, πρέπει να ξέρεις να το ψιλοδουλεύεις, αλλά ναι. Okay. Γι' αυτό προετοιμασία. Οπότε. Be prepped. Be prepped. Τουλάχιστον εντάξει, ας έχουμε prepped. Τον εξοπλισμό του κάμπινγκ, άμα έχουμε απλά σε μια τσάντα συμμαζεμένο, αυτό είναι. Ωραία. Η μισή δουλειά είναι εκεί. Χάρηκα που τα είπαμε σήμερα, Άλεξ. Έδωσες και τις δικές σου απόψεις και πληροφορίες που μας ενδιαφέρουν πολύ. Εντάξει, τα βασικά, τα πολύ βασικά φαντάζομαι. Φοράς τώρα αυτό το μπλουζάκι, Hattori Hanzo, ποιος είναι αυτός, τι είναι αυτός? Είναι σπόντα σε μια ταινία Ταραντίνο. Εκεί μεριά. Αυτοί που ξέρουν, οι men και women of culture ξέρουν. Αυτό. Οκ, παιδιά.
Χαρήκαμε πολύ που ήσασταν και σε αυτό το επεισόδιο μαζί μας. Γράψτε μας μηνύματα τι θα θέλετε να ακούσετε στα επόμενα επεισόδια, γιατί θέλουμε υλικό, να μάθουμε τι θέλετε, για να σας κάνουμε και επεισόδια ανάλογα με τις προτιμήσεις σας. Εγώ απλά ελπίζω να μην ζητήσετε τώρα κάνα βίντεο που να πρέπει να πάμε να στήσουμε κάνα κατάλημα ή κάτι τέτοιο, αλλά εντάξει. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, θα λέμε next time. Ciao.